Τρίτο πράγμα που κάνει έναν Έλληνα είναι ο φραπές. Πίνετε φραπέ? Έτσι, μπράβο. Παιδιά, ο φραπές είναι το καλύτερο ρόφημα. Είναι το μόνο ρόφημα το οποίο όταν τελειώσει μπορείς να το γεμίσεις με νερό και να ξανά έχεις φραπέ. Υπάρχει άλλο ένα πράγμα στον πλανήτη Γη που συμπεριφέρεται έτσι. Τα δέντρα! Ουσιαστικά ποτίζεις το φραπέ σου. Το κατακάθι του πρώτου φραπέ είναι ο σπόρος από τον οποίο θα γεννηθεί ο δεύτερος φραπές. Γιατί άλλωστε νομίζετε ότι λέμε φραπέδια? Είναι κατά το βελανιδιά, χουρμαδιά, δέντρο είναι παιδιά ο φραπές. Ο φραπές είναι μέρος της φύσης. Ο Θεός έφτιαξε το φραπέ και τον έφτιαξε στην πρώτη μέρα. Τον έπιασαν τσίτες και μετά κατάφερε να φτιάξει τον κόσμο στις επόμενες 6 μέρες. Μετά τον άφησε ο φραπές και κοιμήθηκε την 7η. Απλά τα πράγματα. Και πολλοί κόσμοι του ρωτάει γιατί πίνουμε μόνο εμείς οι Έλληνες φραπέ. Γιατί δεν πίνουν φραπέ στο εξωτερικό? Θα σας πω γιατί. Γιατί στο εξωτερικό έχουν δουλειές. Ο φραπές είναι μια διαδικασία, ρε παιδί μου. Παίρνει μία ώρα να το πιεις, μισή ώρα στην τουαλέτα. Δεν μπορεί να τη χειριστεί ο Ευρωπαίος αυτή τη διαδικασία. Το τέταρτο πράγμα που κάνει έναν Έλληνα είναι η φέτα. Η φέτα γαμάει, παιδιά. Θα σας αναλύσω πόσο γαμάει η φέτα τώρα. Η φέτα γαμάει τόσο πολύ που κάνει άλλα φαγητά που δεν γαμάνε να γαμάνε. Okay. Π.χ. ντομάτα, γκούρι, μούφα, φέτα, χωριάτικη. Εντάξει, τι είναι η χωριάτικη χωρίς φέτα? Είναι απλά σαλάτα. Γυρνάς σπίτι, λες τι έχουμε μαμά για φαγητό? Φασολάκια. Φέτα, φασολάκια. Σου φέρουν ένα πιάτο μπρόκολο. Φέτα, καλά εντάξει, μούφα είναι πάλι, δεν κάνει θαύματα η φέτα. Εντάξει, είπα. Η φέτα καμάει τόσο πολύ που όταν πηγαίνεις σε ένα σούπερ μάρκετ και λες θέλω μισό κιλό φέτα και σου λέει ότι πως είναι 1,5 να τα αφήσω, λες εννοείται. Αυτό δεν μπορείς να το κάνεις με άλλο φαγητό. Θέλω μισό κιλό φασολάκια. Είναι 1,5 να το αφήσω. Καλά, είσαι μαλάκας. Τουλάχιστον βάλει 4 κιλά φέτα με να το αφήσεις. Η φέτα γαμάει τόσο πολύ που έχει αναγκάσει όλα τα άλλα τυριά να χρησιμοποιούν το όνομά της όταν τα παραγγέλνεις. Πας και λες θέλω 5 φέτες γραβιέρα. Έτσι και πήγε στη σύνοδο τυριών η φέτα μέσα και λέω λοιπόν γαμάω τόσο πολύ που όλοι θα λένε το όνομά μου όταν σας παραγγέλνουν πούστες, εντάξει. Oui, oui, είπαν τα γαλλικά τυριά.